Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Εξαιρετικός και ανοιξιάτικος ο καιρός αύριο, αλλά πάμε να δούμε λεπτομέρειες πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Ξεκινώντας πάντα από τα δυτικά, από την Κεφαλονιά, τη Ζάκυνθο και τον ομό Ηλίας. 23 με 24 οι μέγιστες, πολύ καλές για την εποχή, λίγο πάνω από τα κανονικά για την εποχή επίπεδα. Θα διατηρηθεί ο μαΐστρος, θα διατηρηθούν οι βορειοδυτικοί άνεμοι, 4 με 5 μποφόρ το πολύ, θα ενισχυθούν κυρίως μετά το μεσημέρι. Ηλιοφάνεια παντού. Κατεβαίνοντας τώρα νοτιότερα στη Μεσσηνία, τη Λακωνία και τα Κύθυρα, λίγες τοπικές νεφώσεις στην περιοχή του Ταϊγέτου, άνεμοι βόρειο-δυτικοί 4 με 5 μποφόρ. Στο νότιο Μυρτό θα είναι 3 με 4 βοριάδες, αργά τη νύχτα θα γίνουν μεταβλητοί, κάποια στιγμή νότιοι. Γενικότερα θα υπάρχει μια στάθεια στους ανέμους στο νότιο Μυρτό. Ηλιοφάνεια παντού, 26 άρια οι μέγιστες, τόσο στον Μεσσηνιακό αλλά όσο και στο Λακωνικό κόλπο. Ανεβαίνοντας τώρα βορειότερα στην Αρκαδία και την Αργολίδα, θερμοκρασίες γύρω στους 25 με 26 μέγιστες στην Αρκαδία, οι ελάχιστες γύρω στους 2 με 3, 27 άρια περιμένουμε στην Αργολίδα. Άνεμοι στον Αργολικό και στο Βόρειο Μυρτό, βόρειοι 3 με 4 από βόρειο το πολύ. Ανεβαίνοντας στην Κορινθία, καθώς και στα παράλια της νότιας Στερεάς, αραιές τοπικές νεφώσεις κυρίως το πρωί και το μεσημέρι, άνεμοι μεταβλητοί ασθενείς, 25 με 26 οι μέγιστες, γενικότερα καλός καιρός. Πάμε τώρα δυτικότερα να δούμε την Αχαΐα και τα παράλια της νότιας Αιτωλοκαρνανίας. Τοπικές νεφώσεις κυρίως στα δυτικά αλλά και στα ορεινά της Αιτωλοκαρνανίας, ηλιοφάνεια γενικά παντού, άνεμοι ασθενείς μεταβλητοί, κάποια στιγμή βορειοδυτικών διευθύνσεων στον Κορινθιακό αλλά και στον Πατραϊκό. Ηλιοφάνεια παντού, 24 με 25 στην Αχαΐα, 26 άρια περιμένουμε στα δυτικά της Αιτωλοκαρνανίας. Συνοψίζοντας να πούμε ότι έχουμε αρκετή ηλιοφάνεια παντού, οι άνεμοι γενικά στα πελάγια θα είναι μέτριοι και μία μικρή άνοδο της θερμοκρασίας χωρίς κάτι το ιδιαίτερο. Να δούμε τώρα πώς έχουν διαταχθεί τα συστήματα στην Ευρώπη και γιατί έχουμε αυτόν τον καιρό. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην Μεσόγειο, στην Ισπανία, στη Σαρδινία, βόρεια της Λιβύης, στην Αλγερία, καθώς και στα βόρεια Βαλκάνια, έχουμε υψηλές πιέσεις. Επίσης και στην Κύπρο. Βλέπουμε λοιπόν ότι όλα αυτά τα συστήματα έχουν κάνει ένα πολύ ισχυρό, δυνατό πυρήνα, με αποτέλεσμα αυτός να γίνεται ένας εμποδιστής όλων των συστημάτων, των ψυχρών μετόπων που έρχονται από τον Ατλαντικό και αντί να διανύσουν και την περιοχή μας, διανύουν την κεντρική Βόρεια Ευρώπη και καταλήγουν στη Ρωσία. Θα δούμε κάτι άλλο τώρα. Έχουμε εικόνες από το 55ο νηπιαγωγείο Πατρών και βλέπουμε τη φιλοσοφία, τη φαντασία, αν θέλουμε, των μικρών παιδιών, πώς φαντάζονται τον καιρό. Εδώ μας δείχνει λοιπόν έναν άνθρωπο, ο οποίος έχει αγαναχτίσει με ανοιχτά τα χέρια και γύρω του είναι η σκόνη. Είναι από την περίοδο που είχαμε πάρα πολύ σκόνη. Μία δεύτερη εικόνα που αφορά τη βροχή. Είναι εκείνη η οποία ένα κοριτσάκι έχει ανοίξει τη βροχή, έχει ανοίξει, συγγνώμη, την ομπρέλα και από πάνω, όπως βλέπουμε, τα μαύρα σύννεφα δίνουν τη βροχή. Είναι πολύ ωραίο να βλέπουμε τη φαντασία αυτή που εκφράζουν τα μικρά παιδιά ακούγοντας τον καιρό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.